Κυρίες και κύριοι, σας καλωσορίζουμε στην τελευταία μας παράσταση του Ιώνα του Ευρυπίδη. Ένα μεγάλο ταξίδι έχει φτάσει στο τέλος του. Θα σας πει δύο λόγια ο υποδιευθυντής του σχολείου μας και αμέσως θα ξεκινήσει η παράστασή μας. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Αγαπητά παιδιά και αγαπητοί γονείς, εκ μέρους της Διεύθυνσης του 7ου Γενικού Λυκείου Χανίων, σας καλωσορίζω στη θεατρική παράσταση Ιών του Ευρυπίδη, που ετοίμασαν και σας παρουσιάζουν απόψε οι μαθητές μας με την πολύτιμη και ουσιαστική βοήθεια της καθηγήτριάς τους, Αριάδνης Παπηδάκη. Αξίζουν ειλικρινά συγχαρητήρια. Πρωταρχικά στους ταλαντούχους μαθητές μας που διέθεσαν τον ελεύθερο και πολύτιμο χρόνο τους για να φτάσουν ως εδώ απόψε ως επαγγελματίες ηθοποιοί και να μας δείξουν ότι το σχολείο έχει και άλλους στόχους και άλλες δραστηριότητες να επιδείξει πέρα από τη στήρα μάθηση και τη διδασκαλία. Εκφράζω την πεποίθηση ότι θα μας αποζημιώσουν με την παράσταση και θα απολαύσουμε το έργο. Τέλος, ευχαριστούμε θερμά όλους όσους βοήθησαν με κάθε τρόπο στην υλοποίηση της παράστασης και ιδιαίτερα τον κλήτη και ζωγράφο, τον κύριο Γιάννη Μαρκαντονάκη, για την καλλιτεχνική επιμέλεια της παράστασης. Σας ευχαριστώ. Καλή διασκέδαση. Η παράσταση αρχίζει. Ως άρχιζε την κυκλική τελειοσωματοδρομία, να και η προφήτηση, που μπαίνει
το αγόρι παίρνει άντρα της τον Ξού σε δύσκολη περίσταση. Πολέμο καταιγίδα έχει ξεσπάσει στους Αθηναίους ανάμεσα και στους Αλκιονοκίδες που την εξουσιάζουν. Σαν έδωσε βοήθεια και έδιωξαν τους εχθρούς μαζί, δέχτηκε την ποινή να παντρευτεί την Κρέουσα. Αν και δεν ήταν ντόπιος, μα από το βία κρατούσε και τον έρωτο και ήταν αρχαιός. Για χρόνους όμως παντρεμένοι έμειναν άτεκνοι αυτός και η Κρέουσα. Γι' αυτό έρχονται σε αυτά του φύγου τα μαντεία. Παιδιά από φόντα θα αποκτήσουν. Ο Λοξίας σπρώχνει σε αυτό την τύχη και ως φαίνεται δεν έσφαλε, γιατί θα δώσει το δικό του γιο στον Ξού και θα του πει πως ήταν εκείνο παιδί, ώστε γυρίζοντας στο σπίτι της μητέρας του από την Κρέουσα να αναγνωριστεί και το Λοξία έρχεται σκεπαστεί και το παιδινάρχη Σοπρέπη. Θα ορίσει να τον φωνάζουν Ήωνα στην Ελλάδα, αυτόν που θα γινόταν της Ασίας ο πρώτος οικιστής. Αλλά ας σκοτώ μέσα σε τούτους πυκνούς δαφνώνες, ξεκάθαρα να μάθω τι αποφασίστηκε για το παιδί. Να, βλέπω τη Λοξία το γιο να βγαίνει για να στολίσει του νέου τις λαμπρές φύλες με δάφνη σκλαβιά. Και το όνομα που θα του δώσουν, Ήων, εγώ πρώτος από τους θεούς του το φωνάζω. Ιδού, το λαμπρό, το εθρικό άρμα. Το φως του ήλιος τώρα στις γης απλώνει. Στέρια υποχωρούν προς την εθέρια φλόγα. Στη νύχτα χάνονται την ιερή. Στο πανήρο τρυπόδι, καθισμένη η τελειψώτησα γυναίκα, ψάχνει τους τουρισμούς της στους Έλληνες, που από όλα σας πληθυρίζει. Αλλά ο αδελφός τους δύο υπηρέτες της Κασταλίας θα γινόταν που πατήξε το κελάρισμα. Και εκεί, στο γάραρα αγνισμένη, το νερό στο ναό σημώστε. Το νητικό σας αναμάρτητο φυλάξει στόμα και προφητείες καλοσήμαντες σε όσους μαντίες γυρεύουν. Η δική σας η γλώσσα λέει. Όσο για μένα, το έργο που παιδί να κάνω δεν έπαψα με δαφνόπλατα και για στέφανα του φίλου. Τις πόρες και το δάπεδο ας κάνουν να αστράψουν. Νερό, αφήνοντας άφθονο. Και το πουλιώνουν τα σημάδια πριν παίρνουν τα άγια αφιερώματα. Τα βέλη από το τόξο μας διώσουν. Έλα νέο πλάστημα της δάφνης της ιερής κλονάρι. Από εκεί που αθάνατο τάφνηκε σου Απόλλωνα η χάρη. Μαζί σου εγώ το δάπεδο σαρώνω κάθε μέρα του βωμού. Αυτή είναι η πρόσφορα μου, λατρεία του Θεού. Ο Πεάρα, ο θεραπευτή, αιώνια η δόξα σου, ας είναι αιώνια. Ο Πεάρα, ο θεραπευτή, αιώνια η δόξα σου, ας είναι αιώνια και εις λιτούς. Τιμή μου όπως είναι τους θεούς να υπηρετώ. Ο Φίκος ο πατέρας μου είναι και γονιός μου. Αυτός με τρέφει, δοξασμένος να είναι. Αυτόν που το καλό που κάνει, με το όνομα τον λέω του πατέρα. Και είναι ο Φίκος του ναού αφέντης. Ο Πεάρα, ο θεραπευτή, αιώνια η δόξα σου, ας είναι αιώνια. Ο Πεάρα, ο θεραπευτή, αιώνια η δόξα σου, ας είναι αιώνια και εις λιτούς.
γλωσσάρουν με τα λαφνόκλαδα να σταματήσουν. Φτεροκοπάνε τώρα τα πουλιά. Τις φωλιές σου στον παρασό φύγοντας. Σας λέγω, μη μου αγγίξετε το ναό. Με από τις χρυσοπόλητες τις στέγες μου. Θα σε καρφώσω σε ένα με το τόξο μου. Με τον άνθρωπο σου, το δίαμα το φόρε, όλα τα νέα στα πουλιά. Μα να, κι άλλος από εκεί, προς το ναό, ένα στίχος στο λάμνη. Πάρα πολλά θα πάτε το κοινοπά σου. Παρκείς φερέμενος από εδώ, στις δύο που πέταξε τη λίμνη. Αν δεν μ' ακούσεις, το γλυκό τραγούδι σου το αίμα σου θα βάψεις. Τράβα από εδώ, τράβα! Ποιο να είναι πάλι το νέο δευτερωτό, τάχα για τα μωρά του στη φουλιά, κάτω από το γύσμα να χτίσει από πορτάρι. Δεν θα σε αφήσει το τόξο μου το βούρισμα. Σκοτώσω! Θα διστάζω. Σας, τα μηνύματα των θεών μας θέλετε στην τίμα ζωή. Δούλωσα με το φίλο. Δεν θα πάψω, όπως ψωμί μου δίνει να λατρεύω. ταινίες είναι δοσμένος και δυο γοργόνες έχει αντικριστές. Έτσι κι ο λόγος λέει. Αν τη λαχάνα προσφέρετε προς τον ναό και κάτι θέλετε να ακούσετε από το φίβο, σιγώς στους βωμούς. Αλλά αν δεν θυσιάσετε τα αρνείς, μην προχωρήσετε στο πάθος του ναού. Αυτό το ξέρουμε και του Θεού τον νόμο δεν το παραβαίνουμε. Μου δώσαν άδεια, κύριοι μου, τα μάτια μου να δουν τούτες τις χιλιάδες. Και πιανού τα χασπιτιού οι στερδούλες. Στη χώρα της Παλάδας με τα σπίτια που κατοικούν οι αρχόντιοι. Να η αρχόντισσα, καιρό να σου πει
σου, κυρία, η εμφάνιση. Αμέσως μαρτυρεί για το ποια είσαι. Πολύ συχνά μπορούν να κρίνουν οι άλλοι. Αν κάποιος είναι ευγενής, μόνο από την όψη. Αλλά απορώ. Το βλέμμα σου χαμήλωσες. Και έβρεξες με δάκρυα τα ευγενικά σου μάγουλα. Μόλις το νερό του φίδου αντίκρισες ματίου. Τι είναι που μέσα σου σε τρώει, κυρία, και μας ήρθες εδώ. Δίχως ανατροφή δεν δείχνεις ξένη αφού σε κάνω να χωρίς τα δάκρυά μου. Μα εγώ, τούτα τα ανάκτορα του Απόλλωνα σαν είδα, στο νου μου μια παλιά ξανάφερα ιστορία. Και ενώ είμαι εδώ, τρέχει ο νους μου στην πατρίδα. Άμυρες γυναίκες και θρηολοθράσους. Τι κάνουμε λοιπόν, και που το δίκαιο μας θα βρούμε ανιαδικίες όσων μπορούν να μας καταστρέφουν. Και ποιο πράγμα, κυρία, λυπάσαι. Δεν καταλαβαίνω. Για τίποτα. Τα έχω πια παρατήσει. Στο εξής, εγώ σωπαίνω πια και εσύ μην ψάχνεις άλλο. Ποια είσαι, και από πού ήρθες, ποια είναι η πατρίδα σου, και με ποιο όνομα πρέπει να σε λέμε. Κρέουσα είναι το όνομά μου. Και ο ερευθέας πατέρας μου. Πατρίδα μου, τον Αθηναίων είναι η πόλη. Έντοξη είναι η πόλη που κατοικείς. Και από ευγενείς γονείς έχεις ανατροφή, κυρία. Πόσο σε φωνάζω. Πώς εδώ φτάνει ξένη η ευτυχία μου, δεν πάει πιο πέρα. Στο όνομα των Θεών, πες μου, αληθεύει ο Τι λόγος. θες να μάθεις ξένη και ρωτάς. Από τη γη όπου σου βλάστησε ο πατέρας του πατέρα σου. Ναι, βέβαια, ο Ερυθρόνιος. Μα η γενιά δεν μου ωφελεί. Και πώς η Αθηνά τον έβγαλε από τη γη. Με τα παρθενικά του πήρε χέρι. Όχι και πως τον γέννησε. Τ' άλλο που λένε, αληθινό είναι η λόγια του αέρα. Ποιο με ρωτάς. Καιρό έχω και δεν με κουράζεις. Θυσίασε τις αδερφές σου, ο πατέρας σου Ερευθέας. Για την πατρίδα του, τις χώρες του άντεξε να σφάξει. Και εσύ, πώς γλίτωσες μονάχα από τις αδερφές σου. Φυσεσταρούδι, νεογέννητος στην αγκαλιά της μάνας. Και ένα χάσμα της γης που κρύβει ο πατέρας σου, αληθεύει. Για κτιστρία στα χτυπήματα του Ποσειδώνα. Και τόπος εκεί πήρε το όνομα. Ψηλές πέτρες. Τι το ρωτάς αυτό. Τι μου φέρεις στο νου. Τον έχεις σε τιμή. Ο Θεός ο Πίγιος και αστραπές σου. Μάτρη, η τιμή και θα να μην τον έβλεπα ποτέ. Μα είσαι κι εσείς τα πιο του Θεού αγαπημένα. Καθόλου. Μια ντροπή της σπηλιάς καλά γνωρίζω. Και ποιος, κυρία, γυναίκα του Αθηναίου σε πήρε. Όχι Αθηναίος, είναι από άλλη χώρα. Ποιος. Πρέπει να είναι κάποιος από ρίζα ευγενική. Ο Ξούφους, γενιά του Αιώλου και του Δία. Και πώς είναι όταν ξένος πήρε την τόπια εσένα. Η Εύβοια είναι χώρα που γειτονεύει στην Αθήνα. Νεράδο και δεν γνωρίζουν όπως λένε. Αυτήν κυρίευσε για τους κεκροπίτες συμπολεμώντας. Σαν συμμαχός τους ήρθε και σε πήρε γυναίκα του κατόπου. Με πήρε του πολέμου πρίκα και έδωφρο του κονταριού. Στο μαντίο, ήρθες με τον άντρα σου ή μονάχη σου. Με τον άντρα μου αντάμα. Κάτι θέλει να μάθει από το φίβο. Για την καρποφορία της γης σας ήρθατε ή για τα παιδιά σας. Δεν έχουμε παιδιά, αν και χρόνια ζούμε μαζί. Παιδί δεν έκανες ακόμα, μα είσαι άτεκνη. Γιατί παιδιά δεν έχω, το γνωρίζει ο Φίβος. Ω, δύστιχη. Δεν είσαι ευτυχισμένη κι αριστάλλα ευτυχής. Και εσύ, ποιος είσαι, τους καλοτυχείς τη μάνα που σε γέννησε. Του Θεού με λένε Κυριαδούλο και είμαι. Δώρο σε κάποιας πόλης ή μη σε πούλησε κανείς. Πουλοξία με λένε. Τούτο μόνο ξέρω. Τώρα κι εγώ σου ανταποδίδω τη συμπόνια μου. Και δεν ξέρω ούτε μάνα ούτε πατέρα. Και ζεις μες στο ναό σε δικό σου σπίτι. Δικό μου, όλο το σπίτι του Θεού. Όπου με πάρει ο ύπνος. Παιδί, σε φέρω στο ναό ή παλικάρι. Βρέφος λέει ήρθα.